Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα παίζουμε στο Hypixel, παίζουμε στο Parkour Challenge, θα το καταφέρουμε για άλλη μια φορά. Δεν είναι δύσκολο, είναι απλά ένα αρχικό βίντεο για να δω πώς φαίνεται το quality, πώς ακούγαμε και σχετικά. Σε αυτό το κανάλι θα βρείτε Minecraft, League of Legends και άλλα διάφορα παιχνίδια. Δεν πιστεύω να βρείτε κανένα Dying Light και τέτοια, γιατί το PC μου είναι λίγο άχρηστο. Αλλά μέχρι και σε κάποια mini games, ας πούμε, μπορεί να τύχει να λαγκάρω άσχημα, ας πούμε, FPS, αλλά εντάξει, σχετικά. Όποιος έχει σερβερ και θέλει, ας πούμε, να το κάνω preview, ας πούμε, να το βάλω ένα βίντεο του σερβερ του, μπορεί να μου πει και εγώ θα κάνω ένα βίντεο για το σερβερ του. Θα κοστίσει μόνο ένα owner, όχι ρε, πλάκα κάνω. Ναι. Για κάποιο λόγο είναι affiliate, πρέπει να πάω ξανά εδώ πίσω. Τώρα με βάλει από το parkour επειδή λάγκαρε. Αχ, φίλε, Hypixel λένε. Όπως είπα, θα σας εξήγησα τι θα βρείτε σε αυτό το server. Server λέω. Τι να είναι. Σε αυτό το κανάλι. Σοβαρά, γιατί να πέσω εδώ. Τέλος πάντων. Αυτά μέχρι στιγμής, δεν είναι να πω τίποτα άλλο, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένο. Parkour. Θα κάνω βίντεο έτσι και με άλλους YouTubers, εντάξει. Μην φανταστείτε τίποτα. Ακόμα. Δεν το πιστεύω, είχα φτάσει πάνω και έπεσα από το τίποτα. Ακόμα δεν ξέρω πώς με ακούτε, αν με ακούτε καλά και τα σχετικά, γιατί πριν στο προηγούμενο δοκιμαστικό που έκανα, ας πούμε, ήταν λίγο δυνατά ακουγόμουν λίγο δυνατά και έτσι το έβγαλα, τα χαμήλωσα λίγο. Και τώρα δεν έχω ιδέα άμα λαγκάρει τα σχετικά. Γιατί λαγκάρει όμως εδώ πέρα, γιατί δεν ακούω. Πήγα να πέσω. Είμαι σίγουρος θα πέσω εδώ πέρα. Δεν έπεσα, πως και το πέθα. Γενικά ο Hypixel είναι ωραίο server. Να παίζετε. Παίξε ρε. Κλείστε τώρα το βίντεο και τράβα παίξε, αλλά πριν φύγεις κάνε και ένα like και ένα subscribe. Έτσι πλάκα. Θα έχω το link, βασικά να μου πείτε τώρα ποιος δεν ξέρει την IP του Hypixel. Ποιος. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το βάλω στο description. Χρησιμοποιώ το κλασικό πρόγραμμα που όλοι χρησιμοποιούν για stream, ας πούμε, και για βιντεάκια. OBS. Στην αρχή δεν ξέρω, μπορεί να σας βάλει ένα προβληματάκι για να έχετε Razer ακουστικά. Εμένα μου βάλει ένα μικρό ψηλό προβληματάκι. Αλλά εντάξει, απλά κλείστε το, ξανακατεβάστε. Θα δουλέψει, ας πούμε, και εμένα ξαφνικά μην δουλέψει τώρα. Πού άλλο να πάμε να παίξουμε parkour? Να παίξουμε στο Quake. Είναι ωραίο το Quake, το parkour που έχει το Quake. Γενικά είναι πολύ ωραίο τα hub που έχει κάθε mini game στο server. Εγώ το ευχαριστιέμαι προσωπικά. Πρώτον, δεν σας έχω πει πως με λένε Γιάννη Ρουμελιώτη. Είμαι από τη Λαμία. Ναι, από τη Λαμία, στη Φθιώτιδα. Μάθετε γεωγραφία. Και συγγνώμη αν είσαι κάποιος από αυτούς που ξέρουν που είναι η Λαμία. Οπότε ναι. Παίζω LOL. Γενικά διάφορα παιχνίδια. Δεν ξέρω ακόμα, θα σκεφτώ άμα είναι να κάνω κάνα GTA 5 στο Xbox βίντεο, να δω λίγο πως γίνεται. Αλλά όταν δω, ας πούμε, θα το σκεφτώ σοβαρά αν είναι να κάνω. Τι άλλο? Σοβαρά. Έχω και ένα πρόβλημα με το keyboard και κάποια κουμπιά, ας πούμε, το W και αυτά δεν δουλεύουν.
έχουν αλλάξει, βασικά όχι δεν δουλεύουν ακριβώς, έχουν αλλάξει με τα βελάκια, δηλαδή τώρα τα πατάω τα βελάκια, δουλεύει το W και αυτά. Αλλά εντάξει το παιχνίδι τα έχω αλλάξει, αλλά όταν μιλάω, εδώ να ξέρετε, άμα δεν βλέπετε, δεν είναι ότι φταίει κάτι το βίντεο, είναι φταίει ότι ήταν σκοτάδι εκεί πέρα, δεν είχε βάλει κανείς torch, κάνει κανένα spawn εκεί. Α, ναι. Εδώ, really nigga. Άμα έχετε σερβερ και θέλετε να σας τον κάνω, ας πούμε, να βάλω ένα βίντεο το σερβερ, ας πούμε, για διαφήμιση, θα κοστίσει μόνο 10.000 ευρώ, 10.000 ευρώ pay safe. Όχι ρε πλάκα. Τζάμπε, άντε και ένα, όχι ρε πλάκα. Τζάμπε, ναι. Μου λέτε απλά ποιο σερβερ θέλετε. Αυτά τα ladder parkour πόσο μου τις πάνε ρε φίλε. Το πιο σπαστικό parkour που υπάρχει είναι το ladder. Δηλαδή δεν είναι καν parkour, απλά ανεβαίνεις σκάλες. Ναι, εδώ πέρα πρέπει να, άμα πετύχω το spider. Έλα ρε φίλε, τώρα με βγάζει από το τέτοιο επειδή πήγα έτσι λίγο εδώ. Και τώρα λογικό είναι να μην το πετύχω, να μην το καταφέρω και μετά να μην μπορώ. Α, το κατάφερα. Λολ. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, 2 parkour. Θα ακολουθήσουν κι άλλα πολλά βίντεο. Γενικά καθημερινά θα κάνω, ας πούμε, από 1-2 βιντεάκια θα βγάζω, ας πούμε. Μην φανταστείτε, μέχρι να βρω, ας πούμε, ακριβώς θα τα φτιάξω τα settings, να είναι έτσι πιο καλά τα πράγματα. Θα θέλει μια μικρή δουλίτσα, οπότε... Τώρα, επειδή δεν είναι το πρώτο βίντεο, δεν έχω σκεφτεί. Πρώτα θα πρέπει να το κάνω λίγο edit, αλλά ακόμα δεν έχω βρει το κατάλληλο πρόγραμμα για editing. Άμα ξέρετε, να μου πείτε. Α, και λέω πληροφοριακά, δεν θα βάλω ποτέ facecam. Όχι τίποτα άλλο, απλά χρησιμοποιώ για monitor την τηλεόραση που έχω μέσα στο δωμάτιό μου, την 40. Και έτσι δεν μπορώ να βάλω τη facecam πάνω στη 40, δηλαδή θα είναι πολύ ψηλά. Και πιο πολύ θα φαίνονται τα άλλα πράγματα. Θέλω να μου γράψετε, βασικά θα δω το βίντεο, οπότε γιατί τα λέω αυτά. Τέλος πάντων. Γεια σας. Καλό βράδυ, μέρα, πρωί.